Βρίσκουμε την εφαρμογή Chrome στο κινητό μας. Πληκτρολογούμε τη διεύθυνση κυνήγι.eu ή app.κυνήγι.eu. Και στις δύο περιπτώσεις η σελίδα που θα φορτώσει είναι η app.κυνήγι.eu. Πατάμε το κουμπί «Σύνδεση» για να εμφανιστεί η φόρμα εισόδου. Συμπληρώνουμε το email και τον κωδικό μας και πατάμε το κουμπί «Είσοδος». Αν έχουμε συμπληρώσει σωστά τα στοιχεία μας, εμφανίζεται το όνομα της ομάδας μας και το κουμπί για τη σάρωση των QR. Για να σαρώσουμε το QR, θα πρέπει να πατήσουμε το κουμπί «Ξεκίνα τη σάρωση». Την πρώτη φορά θα μας ζητηθεί η άδεια για να χρησιμοποιηθεί η κάμερα. Εδώ πρέπει να διαλέξουμε την επιλογή «Να επιτρέπεται κατά την επίσκεψη στον ιστότοπο». Στρέφουμε την κάμερα του κινητού, ώστε το QR να βρίσκεται μέσα στο πλαίσιο της κάμερας. Δώσε σημασία στην απάντηση που θα σου δώσει, για να ξέρεις τι να κάνεις στη συνέχεια. Για παράδειγμα, έλα στη λότζια για τον επόμενο γρίφο. Καλή επιτυχία!